Πύλες πληρωμής. Η .com παρουσιάζει το Uber με το WooCommerce. Ενσωματώστε την Uber στην επιχείρησή σας ευέλικτη αποστολή. Τιμή σε πραγματικό χρόνο με βάση το καλάθι. Ευέλικτες τιμές σε θύμο. Παραγγελία από τον ιστότοπό σας. Παρακολούθηση σε πραγματικό χρόνο με γεωγραφική θέση. Ειδοποίηση μέσω email, κατάσταση παράδοσης. Ολοκλήρωση αγοράς, βελτιστοποιημένη φιλική εμπειρία. Χάρτες Google, εναυτόματη συμπλήρωση με γεωγραφική θέση. Webhooks, διαχείριση κατάστασης παραγγελίας. Πολλαπλές αποθήκες με γεωεντοπισμό. Δρομολόγια και εργάσιμες ημέρες εξατομικευμένοι. Ώρα προετοιμασίας του προϊόντος. Υποστήριξη για το Marketplace πολλαπλοί πολιτές. Ακύρωση παραγγελιών Uber από το WooCommerce. Πωλήσεις εκτός σύνδεσης μέσω email και τηλεφώνου. Εξατομίκευση του τρόπου αποστολής ανάλογα με την επιχείρησή σας.